παιδιά, πρώτο 45 και γυρνάω πίσω στα βίντεο μετά από περίπου 2 μήνες. Εντάξει, θέλω να κάνω ένα διάλειμμα, είχα πολλά. Έχω μπει στην 5η δημοτικού, κάνω πολλά μαθήματα και θα γυρίσω με ένα FC Mobile game βίντεο. Κοιτάξτε εδώ πέρα στα Rivals, έχει τον Τσιμίκα, έχει φτιάξει μια τέλεια κάρτα. Δηλαδή πρέπει να είμαστε περήφανοι για αυτό το παίχτη που έχουμε βγάλει. Και από ό,τι βλέπετε έχω 17.000 gems και θα κάνω στο τέλος ένα opening. Ναι, ένα opening, θα δω τι opening θα είναι. Λοιπόν, αυτό είναι το club μου, αυτό. Αν θυμάστε καλά είχα τον Grealish, Pioneer, τον είχε δώσει. Έκανα ένα SBC και πήρα αυτό εδώ το τέρμα. Και τον έχω κάνει έτσι και είναι πολύ καλός, αλλά Warren. Εντάξει, Bellingham και Haaland είχε δώσει free. Και όλα αυτά. Θα μπω με ένα match τώρα στο Captains, στο νέο event. Και θα παίξω από αυτά εδώ πέρα, τα ματσάκια. Ναι, μου λείπουν 5. Σας κάνω αυτό το skill game. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το δείτε. Οκ, τα πήρα 50. Και δεν ξέρω ποιο να παίξω. Ή μπορώ να πάρω αυτόν. Ή κάτι μπρονζάδες. Θα πάω αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Ή με αυτό όμως έχει ίδιο overall έχουν. Εντάξει. Επειδή είμαι για τα δύσκολα θα πάω αυτό που αρχίζει 0-1. Τέλεια, αρχίζουμε το ματσάκι. Την ομαδάρα μου. Και αυτή εδώ πέρα είναι η άλλη ομάδα με το Ρομέρο. Κάτω στο τέρμα. Silver κάρτα. Καλή είναι. Εντάξει, καλύτερος από το Βλαχοδήμο δεν είναι. Ελά. Τι κάνει ο Bellingham. Αλλά Warren. Φινές. Το πιάνει. Belly γκολ. Τι γκολάρα έβαλε. Πώς γύρισε έτσι. Το έχω βάλει και το 5. Το νούμερο που έχει τώρα στη Real. Χάνω εδώ πέρα. Ο Warren και ο Belly γκολ με το αριστερό. Βάζει στο γάμα από δύσκολη γωνία. Πραγματικά respect. Όπα. Εντάξει, εδώ πέρα είμαστε λίγο στα δύσκολα. Δεν πειράζει, ο Lampard είναι ένας πολύ καλός. Έβγε πάλι τέταρτο ο Warren. Όπα. Έκανε ένα λάθος. Πρόλαβε, πήρε το control και ο Σούλε έκανε. Δεν έδωσα φάουλ για ένα πλάγιο. Μην το δώσεις. Κοίτα ρε τι κάνει ο Λοαράν. Μπέλ γκολ. Τέλεια. Πασάρι στον Λάμπαρντ. Κάθεται στον Γκρίλις. Σεντράρι Λοαράν. Όχι, είναι κοντός. Δεν πειράζει. Είναι 1-1. Ζαμπρότα. Τάκλινε από πίσω, πάει. Όχι. Εντάξει. Όπα. Ναι, μπλάνκ. Πάμε λίγο. Όχι. Μπράβο ρε Ζαμπρότα. Μπράβο. Τρέχαρε. Τι ταγουνάκι έκανε. Φλερ. Βγάλει την κάθετη. Ας τον Γκρίλις. Μην είσαι offside. Πήδηξε. Όχι, δεν είχα πατήσει ούτε. Δεν πειράζει, πάει corner. Σημαδεύω εκεί. Κεφαλιά, όχι. Lampard, βγαίνουμε λίγο. Από εδώ, power shot. Όχι. Ναι, έχουν μπει και τα power shot στο παιχνίδι. Πρέπει να βάλω στο mobile. Εντάξει. Πάτε από το FIFA 23 μπήκαν στο PlayStation. Σε αυτό τέλος πάντων. Τώρα στο mobile μπήκαν στο 24, δεν ξέρω γιατί. Πέρυσι έπρεπε να είχαν μπει. Δεν πειράζει, πάντως πάλι καλά μπήκαν τώρα γιατί είναι σπασμένα. Τα λέω σπασμένα εννοώ σπασμένα. Αν μπορώ θα κάνω σήμερα κάτι να σας το δείξω. Σπασμένα είναι. Όχι, εντάξει, είπαμε. Στο 82 και. Εντάξει, μην με λέτε νουμπά, πως με ξεφτιλίζει. Μια τέτοια άκυρη ομάδα.
δεν είναι και άκυρη, είπαμε. Μ' αρέσει που ο Καβάνι είναι λιγότερο rating από τον Βλαχοδήμο. Εντάξει, έχει μεγαλώσει ο Καβάνι, αλλά είπαμε. Όχι, τέλεια. Κομπάνι, καπιτάν. Πώς το είναι, Μπέλι γκολ. Αφήνει δίπλα στο Χάλαντ. Χάλαντ, έλα ρε, βγάλει την κάθετη. Συν 3. Έτσι και το φάω τώρα. Είμαι μπάζα. Να κάνω ένα φάουλ τώρα εδώ, χαμηλά. Να το δώσει. Όπα, είμαστε κρίσιμα. Γκρίλις. Είμαστε πολύ κρίσιμα εδώ. Αν το λήξει. Λήξει το ρευ. Λήξει το ρευ. Λήξει το ρευ. Μπράβο. Ναι, το λήξε. Πάμε παράταση. Εντάξει, έχουν περάσει λίγο τα λεπτά. Δεν πειράζει. Τι τάκλιν έβαλε και ο Χάλαντ. Ίσως μετά δώσει μια κίτρινη. Όπα, το έδωσα. Δίσως. Σέντρα. Μπάδερ το νομίζω. Ρομέρο, πάμε γρήγορα για την επίθεση. Ρομέρο τους τρελαίνει την ομάδα του. Μπα. Άρα Μπλάνκ. Έφυγε. Έφυγε. Δεν το χάνω. Γκολ. Πάμε λίγο. Το δούμε λίγο πάλι. Κάθετη. Έτρεξε. Φτάσε στο πέναλτι. Το βάζει. Ελπίζω να το κερδίσω το μάτς. Γιατί είναι τζάμπα λεφτά. Γιατί τα ξόδεψα όλα για να παίξω ένα μάτς που μπορεί να μου δώσει κάτι παίκτες. Τώρα νομίζω για ποιον έχω πάει. Όχι για το Φερνάντο Χέρο νομίζω. Πάμε λίγο μπέλι γκολ. Χάλαντ. Γκρίλις δεν το χάνει. Γκολ. Πάμε λίγο. Μ' αρέσει που έχω βάλει 3 γκολ με 3 διαφορετικούς παίκτες. Έληξε το πρώτο μισό της παράτασης. Λοιπόν, τώρα επειδή στην ουσία έχω κερδίσει, παίρνω τον Γκρίλις που είναι από τους καλύτερους. Κοιτάξτε ρε, δεν την πιάνω. Αυτός κάνει πολύ καλά power shot. Αν βάλει τώρα ένα όπως βάζω εγώ εκεί στο γάμο, είναι τέλειο. Μπλάνκ. Πήγε στο μπέλι γκολ. Έχει λίγο πλάκα αυτό το μπέλι γκολ. Όχι από εδώ, εντάξει. Πού πάει πόσο έχουμε αξιάρει το speed. Ειδικά του Χάλαντ. Όπα. Όχι. Corner. Πολύ καλό. Αυτός ο 99 που έκανε τώρα το shoot, καθίστε το κάνουμε CB. Όχι, εντάξει. Αυτός ο 99 που έκανε τώρα το shoot, είναι 91 rated. Ωραία κάρτα Rivals. Και πήγαινε μόνο 8 εκατομμύρια. Ακόμα πάει μόνο 8 εκατομμύρια. Και τον πήρα. Τον τζίμπησα πραγματικά. Επειδή είχα ένα μουσιάλα free. Όχι. Τέλεια, λήξτε το. Μπλάνκα από εδώ. Τι πέτωσε! Τι! Παιδιά, τι ήταν αυτό? Τι έβαλα? Δεν είναι δυνατόν. Σχεδόν από τη σέντρα. Τι φάση. Καραβολίδα. Κοιτάξτε εδώ. Πω. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Τι φάση. Λήξτε το. Τι φάση. Μόνο γι' αυτό πατήστε ένα like. Και ένα subscribe βέβαια. Άλλους 15 subscribers είμαστε να φτάσουμε τους 100 μέχρι τα γενέθλιά μου, γιατί δεν θα σας πω πότε είναι. Κοντεύουνε να το πω, γιατί μέχρι το τέλος του χρόνου δεν προλαβαίνουμε. Εντάξει, αυτή η γκολάρα ήταν όλα τα λεφτά. Αυτό ελπίζω να... γι' αυτό πάμε εδώ. Ελπίζω να το φτάσουμε γρήγορα, γιατί το θέλω πάρα πολύ, είναι αλήθεια.
Και ναι, τους 100 subscribers, έχω κάνει μεγάλη δουλειά. Θα έρθω και βίντεο με τη μηχανή. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε ένα pack opening. Λοιπόν, πάμε πρώτα με τον... Βασικά, αφήστε τα, θα τα αφήσω για άλλο βίντεο αυτά. Αν αυτό το βίντεο πάει 10 likes, το κάνω. Λοιπόν, και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο μας. Σας πατήστε like, subscribe, καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Ελπίζω τουλάχιστον να κάνω. Για... Κάντε ένα subscribe μόνο και μόνο για αυτό το goal. Όλα τα λεφτά. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Εντάξει. Bye.